Καλησπέρα σε όλες και όλους. Είμαστε σήμερα εδώ πέρα για να συζητήσουμε ένα θέμα που είναι αρκετά βαρύ. Δεν είναι καινούριο, διατρέχει δεκαετίες και αιώνες, αλλά μάλλον είναι η πρώτη φορά, νομίζω, που στο ελλαδικό συγκείμενο αποκτά αρκετό φως και όνομα. Θα συζητήσουμε για τις γυναικοκτονίες, για τις δολοφονίες γυναικών, κοριτσιών, θηλυκοτήτων εξαιτίας του φύλου τους, στο πλαίσιο της πατριαρχικής εξουσίας. Και για μένα έχει ενδιαφέρον ότι είμαστε εδώ σε ένα χώρο που μοιάζει με το σαλόνι ενός σπιτιού, όπου το σπίτι είναι ενοιολογημένο σαν ένας χώρος ασφάλειας, αλλά για πάρα πολλές γυναίκες δεν ήταν χώρος ασφάλειας, αποδείχθηκε τόπος μαρτυρίου και θέλουμε να είναι ένα διάβημα επανοικιοποίησης αυτού του χώρου, να είναι ένας χώρος όπου θα μπορούμε να φλιαρίσουμε και να τον μετατρέψουμε ξανά σε ένα χώρο ανταλλαγής, προβληματισμού, σκέψεων, αγωνίας, με ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί πάνω στο πεδίο, κουβαλάνε εδώ πέρα εμπειρίες, γνώσεις, απόψεις, αναλύσεις, αλλά κουβαλάμε νομίζω και κάθε μία και ο καθένας μας και τη φόρτιση και την αγωνία που έχει αυτή η κουβέντα. Θυμάμαι το βράδυ πριν φύγει, ανέβηκα στο δωμάτιό της, ετοίμασε τα πράγματά της, τα είχε έτσι όλα τακτοποιημένα και όμορφα. Είχε κάνει 2 πολύ όμορφες κοτσιδούλες. Ήτανε χαμογελαστή. Ήτανε πολύ όμορφη. Την αγκάλιασα, της είπα να περάσει πολύ όμορφα στις διακοπές της. Μου χαμογέλασε και αυτή ήταν η τελευταία ανάμνηση που είχα μαζί της. Γιατί μετά από 3 μέρες έλαβα ένα τηλέφωνο στο κινητό μου και έγραφε πάνω τη λέξη θύρα και όταν το είδα ταράχτηκα γιατί ήξερα ότι ήταν το παιδί μου εκεί και μου πέρασαν 1000 σκέψεις από το μυαλό ότι έχει χάσει το πορτοφόλι της, τα λεφτά της, ότι ίσως να είχε κάποιο ατύχημα, ότι να χτύπησε λίγο το πόδι της, αυτά που μπορεί να συμβούν στις διακοπές σε όλους μας. Και τελικά ήταν μια φωνή απέναντι που μου έλεγε ότι είναι σε δυσάρεστη θέση να μου πει ότι η Γαριφαλιά δεν ζει, ότι δεν είναι ζωή. Και μετά δεν θυμάμαι να σας πω τι έγινε. Ήταν πολύ δύσκολη στιγμή και ακόμα δεν μπορώ να το δεχτώ ότι έχει συμβεί αυτό στο παιδί μου. Η κόρη μου είναι θύμα γυναικοκτονίας. Η Γαριφαλιά είχε τη δύναμη και το σθένος να πει όχι σε αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος πίστεψε ότι μπορούσε να ελέγξει τη Γαριφαλιά, μπορούσε να της πει τι να κάνει, τη θεωρούσε κατώτερη, τη θεωρούσε υποκείμενο, αντικείμενο, δεν ξέρω τι μπορεί να τη θεωρούσε στο μυαλό του. Η Γαριφαλιά μου είναι ένας ήρωας, είπε όχι και άρχισε να τρέχει. Και το πλήρωσε με τη ζωή της. Ας ξεκινήσουμε από το προφανές, που είναι ότι η γυναικοκτονία είναι η αφαίρεση της ζωής μιας γυναίκας με δόλο, έτσι όχι από αμέλεια, για το λόγο ότι είναι γυναίκα. Βέβαια, μέσα σε αυτούς τους όρους χωράει και η θηλυκότητα, όχι μόνο κατά τη δική μου άποψη και κατά τις αναλύσεις των τελευταίων χρόνων. Να πούμε καταρχήν ότι έτσι κι αλλιώς είναι ένα ιστορικό φαινόμενο που έχει μεγάλο βάθος, ανεξάρτητα από το ότι πρόσφατα έχει έρθει στην συνείδηση, ας πούμε, και στη δημόσια συζήτηση και στην επεξεργασία και στις θεωρίες και στην έρευνα. Για την Ελλάδα τώρα, αν αυτό νομίζω ότι μπορούμε να δώσουμε μία εικόνα, είναι η αλήθεια ότι οπωσδήποτε δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι οι γυναικοκτονίες δεν συνέβαιναν επειδή αρχίσαμε ξαφνικά να ενδιαφερόμαστε για αυτές και να έχουν πάρει τόσο χώρο μες στη δημοσιότητα. Το γεγονός μπορούμε να δούμε κάποιους σταθμούς τρόποντινά. Θα έλεγα ότι μετά την δολοφονία της Ελένης στο Παλούδι, που υπήρξε και μια κινηματική αφύπνιση, γιατί δεν μπορούμε αυτά τα δύο να τα θεωρούμε ξεχωριστά. Σίγουρα το κίνημα και τα υποκείμενα συλλογικά, τα οποία δρούν προκειμένου να αυξήσουν την ορατότητα και να επεξηγήσουν και να συζητήσουν τέτοια θέματα, παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο. Εγώ θα έλεγα ότι
ίσως δεν είναι καν και μόνο κοινωνικό φαινόμενο. Μοιάζει δηλαδή να είναι ένα φαινόμενο που εντάσσεται σε μια γενικότερη ιστορικοπολιτισμική εξέλιξη στον ανθρώπινο πολιτισμό. Αν πάμε δηλαδή πιο πίσω, θα δούμε ότι οι γυναικοκτονίες, σαν το τελευταίο στάδιο στην πυραμίδα της έμφυλης βίας, είναι αυτό που θα λέγαμε το τελευταίο σκαλί στην κατάληξη μιας πολιτισμικής και οργανωτικής αλλαγής στη συγκρότηση των κοινοτήτων, των ανθρωπίνων κοινοτήτων. Σκέφτομαι πάνω σε αυτό που λες ότι είναι πραγματικά δύσκολο να ορίσεις το ιστορικό, κοινωνικό, οικονομικό συγκείμενο μέσα στο οποίο συμβαίνουν οι γυναικοκτονίες, ακριβώς γιατί αυτές συνέβαιναν πάντα. Και στο κέντρο όλων των εποχών νομίζω ότι βρίσκεται αυτή η αντίληψη πατριαρχική ότι το σώμα της γυναίκας, το σώμα των γυναικών αποτελεί ιδιοκτησία, αποτελεί πεδίο μάχης και διεκδίκησης. Ίσως η πιο σκοτεινή περίοδος στην ιστορία να είναι η μαζική εξόντωση του κυνήγι των μαγισσών. Το πώς, ας πούμε, από τα τέλη του 15ου αιώνα μέχρι τις αρχές του 17ου αιώνα, χιλιάδες γυναίκες οδηγήθηκαν στην πυρά επειδή ήταν γυναίκες. Ο μόνος λόγος που είμαι εδώ σήμερα είναι καθαρά θέμα τύχης. Έτυχε την ώρα που είχα πάνω μου έναν άνθρωπο που με έπνιγε και είχε ένα απίστευτα κενό βλέμμα, έτυχε να καταφέρω να τον ηρεμήσω, να τον κάνω να συνειδητοποιήσει ότι με σκοτώνει. Και έτυχε να είμαι εδώ σήμερα. Το πρόβλημα είναι ότι αφού βίωσα αυτή τη σχέση και αφού κατάφερα να ξεφύγω από αυτή τη σχέση, πάλι με κάποιο τρόπο αισθάνθηκα υπεύθυνη. Αισθάνθηκα ότι ήταν δικό μου λάθος που μπήκα σε αυτή τη διαδικασία, που δεν αναγνώρισα τη σημάδια, που δεν κατάλαβα με ποιον άνθρωπο είχα να κάνω όσα χρόνια ήμασταν μαζί. Και είναι λάθος. Είναι λάθος γιατί ο κακοποιητής δεν θα έρθει στο πρώτο ραντεβού και θα πει «Κοίταξε να δεις, εγώ στο τέλος αυτής της σχέσης θα σε πνίξω». Δεν σου δίνει τα σημάδια με το καλησπέρα. Ίσα-ίσα, στην αρχή της σχέσης τείνει να είναι πάρα πολύ τρυφερός, πάρα πολύ δοτικός, ίσως ο πιο τρυφερός σύντροφος που έχεις ποτέ. Και μόλις νιώσει ότι είναι ασφαλής, γιατί εσύ έχεις ρίξει τις άμυνές σου, νιώθεις προστατευμένη, νιώθεις ότι είσαι με έναν άνθρωπο που σε λατρεύει, τότε νιώθει ότι μπορεί πλέον να δείξει τον πραγματικό του εαυτό. Να δείξει όλα αυτά τα σημάδια που έχουν όλες οι κακοποιητικές σχέσεις, όπως είναι το να αρχίσει να σε μειώνει. Να σε μειώνει σε τέτοιο βαθμό που νιώθεις ότι πλέον δεν αναγνωρίζεις και πολύ τον εαυτό σου. Μετά, αφού καταφέρει να σε μειώσει και αρχίζεις να έχεις αμφιβολίες για τον εαυτό σου, σε κάθε καυγά σε κάνει να αισθάνεσαι ότι είσαι υπεύθυνη. Μόλις αρχίσει να αντιδράσει όλο αυτό, αρχίζει η βία. Αρχίζει η λεκτική βία. Σου φέρεται απέσια, σου μιλάει απέσια και έχει ακόμα και κάποιες, στην πορεία δηλαδή, κάποιες μορφές βίας που είναι σωματικές, αλλά δεν νιώθεις ότι σε έχει χτυπήσει. Νιώθεις ότι παραλύει το σώμα σου. Γιατί και η σωματική του διάπλαση είναι τέτοια που μπορεί να σε τρομοκρατήσει. Η έμφυλη βία όντως είναι μια διαδικασία κλιμάκωσης. Δεν ξεκινάει από το 100, ξεκινάει από το 0 και χτίζεται. Καταλαβαίνω και με βάση τα όσα έχουν διαμειφθεί τα τελευταία χρόνια ότι μάλλον η πιο συνηθισμένη τυποποίηση γυναικοκτονίας αφορά την περίπτωση όπου ένας νυν ή πρώην σύντροφος δολοφονεί την σύντροφο ή σύζυγό του. Σύμφωνα με την έκθεση της αστυνομίας για το 2020, όντως τα περισσότερα στοιχεία καταδεικνύουν συζύγους, πρώην συζύγους ή πρώην συντρόφους. Βέβαια, να μην υποτιμούμε καθόλου το ρόλο, το ευρύτερο οικογενειακό πλαίσιο, γιατί είδαμε αρκετές περιπτώσεις γιών που σκοτώσαν τις μητέρες τους τώρα τελευταία. Κάτι που παρατήρησα πάρα πολύ τον τελευταίο χρόνο είναι ότι έγινε όντως μία πρόοδος σε επίπεδο δημόσιας συζήτησης και άρχισαν να αναγνωρίζονται κάποιες γυναικοκτονίες ως γυναικοκτονίες, ενώ ότι τυποποιήθηκαν έτσι στα μίντια, αναφέρθηκαν έτσι από τους χρήστες και τις χρήστριες των social media κτλ.
Ωστόσο, μου έκανε μια ιδιαίτερη εντύπωση το γεγονός ότι αυτό αφορούσε κυρίως τη μορφή των γυναικοκτονιών, που ενδεχομένως να είναι και η πλειοψηφική, όπου ένας πρώην σύντροφος δολοφονεί τη σύντροφό του. Η πιο έντονη αμφισβήτηση που εντόπισα αφορούσε στις ηλικιωμένες γυναίκες που είτε σκοτώθηκαν από τον σύντροφό τους, είτε από τους γιους τους. Ενώ είναι κάτι λοιπόν που συμβαίνει, στο Guardian μάλιστα είχε και ένα εκτενές ρεπορτάζ για το συγκεκριμένο φαινόμενο, αυτό δεν μπαίνει στην ίδια αξιολογική και μεθοδολογική κλίμακα, δεν μπαίνει εννοώ σε ένα επίπεδο κοινωνικό και ιδεολογικό. Η αίσθησή μου είναι ότι αυτό σχετίζεται γενικότερα με το πώς εκλαμβάνει η κοινωνία τις ηλικιωμένες γυναίκες, ότι τις αποθηλικοποιεί. Αλλά θα ήθελα, Κατερίνα, να μου πεις και εσύ πώς το σκέφτεσαι. Ναι, σκέφτομαι κι εγώ αυτό που λες, ότι το σώμα της ηλικιωμένης γυναίκας από ένα σημείο και μετά δεν θεωρείται αρκετά θηλυκό, δεν θεωρείται ένα σώμα υποδιεκδίκηση, δεν καταγράφεται σε αυτό που προκλητικά ονομάζεται εγκλήματα πάθους μέσα από τα μαζικά μέσα ενημέρωσης. Εγώ έχω στο μυαλό μου και μια άλλη περίπτωση. Έχω την περίπτωση της ηλικιωμένης γυναίκας η οποία δολοφονήθηκε από τον σύντροφό της στην Αργολίδα. Εκεί έχουμε ένα σώμα που ασθενεί. Η γυναίκα έπασε και από Αλτσχάιμερ και η ιστορία του άντρα, η ιστορία του συντρόφου της ήταν ότι δεν άντυχε άλλο να τη βλέπει να υποφέρει και έτσι αποφάσισε αυτός να βάλει τέλος στη ζωή της. Και εδώ ενώ υπάρχουν όλες οι συνθήκες τις οποίες πρέπει να λάβουμε υπόψη μας αυτή τη συζήτηση, ότι δηλαδή αυτή η γυναικοκτονία συμβαίνει σε ένα κενό κοινωνικού κράτους, ότι πράγματι υπάρχει η απελπισία, η βία της φτώχειας, δεν πρέπει να παραιτηθούμε από το δικαίωμά μας να πούμε ότι και αυτή η ιστορία και αυτή η πράξη ήταν άλλη μια μορφή γυναικοκτονίας. Να βάλω λίγο και αυτή τη σκέψη που δεν ξέρω πόσο πολύ έχει συζητηθεί στην Ελλάδα, δεν έχω δει αυτό του mercy killings, δηλαδή μια δολοφονία συμπόνιας, οι οποίες εμπίπτουν πραγματικά στην περίπτωση, για παράδειγμα, της γυναίκας με την άνοια στην Αργολίδα, Ερμιονίδα, αλλά και σε διεθνή και ευρωπαϊκά επίπεδο έχουμε πολλά τέτοια περιστατικά. Πραγματικά εδώ τίθεται, όπως πολύ σωστά είπες, Κατερίνα, το ζήτημα του ποιος έχει το δικαίωμα να αποφασίζει για τη συνέχιση της ζωής του άλλου ανθρώπου και προκειμένου των γυναικών. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι και πολύ πρόσφατα, χρησιμοποιούσαν μια σειρά από στρεβλούς και παραπλανητικούς όρους για το ζήτημα της γυναικοκτονίας. Η πιο χαρακτηριστική ήταν έγκλημα πάθους, τη σκότωσε γιατί τη ζήλευε, ή η οικογενειακή τραγωδία. Πολύ παλιότερα ήταν το έγκλημα τιμής. Μαζί με αυτά υπήρχαν μια σειρά από στερεότυπα και μυθοπλασίες, τα οποία αναπαράγονταν μαζί με ψυχιατρικοποίησεις ή ρομαντικοποίησεις, και πρόκειται για ζητήματα που συνέτειναν στην συσκότηση του ζητήματος της έμφυλης βίας και της γυναικοκτονίας. Αν αυτός ο άνθρωπος, όταν σκότωσε την Καρολάιν, έπαιρνε το τηλέφωνό του και έπαιρνε το 100 και έλεγε «Ελάτε, τσακώθηκα με τη γυναίκα μου, ξέφυγα και τη σκότωσα». Ξέρετε ότι θα έχει άλλη αντιμετώπιση. Τα εγκλήματα πάθους σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πρώην έντιμο βίο, είναι νεαροί, έχουν κτλ. Ξέρετε, κάπως πάνε λίγο πιο μαλακά, πολύ πιο μαλακά στη δικαιοσύνη. Θα δείτε μια εγωιτευτική προσωπικότητα που θα αρχίσετε κι εσείς να είστε followers. Η άτυχη φοιτήτρια δεν προκαλούσε. Ακόμα και στον ντύσιμό της ήταν αυστηρή. Είναι εγωιτευτικός άντρας, Στέλλα μου. Έχει, ας πούμε, έχει ύψος, έχει θεωρία, αυτό που λένε, για να μπορεί να πείθει τις γυναίκες και να τις έφτανε σε αυτά τα ακρά. Με γυναίκες από τις Φιλιππίνες είχε ιδιαίτερη αγάπη. Δεν δικαιολογώ καμία πράξη βία, σας λέω. Αλλά δεν μπορείτε να παρουσιάζετε όλους τους φωνιάδες σαν να είναι τα τέρατα που τους παρουσιάζετε. Παρουσιάζετε τις γυναίκες τελευταία όλες σαν θύματα. Δεν είστε όλες θύματα. Ένα έγκλημα πάθους. Ένα έγκλημα πάθους συνέβη στην πατρίδα, στο Πήλιο. Ο οποίος τυφλωμένος από τις... Έγκλημα πάθους χθες το βράδυ στη Μυτιλήνη. 45χρονος σκότωσε και έθαψε την 40χρονη σύζυγό του. Ιστορίες που η παθολογική ζήλια όπλησε το χέρι του δράστη, σκορπώντας το θάνατο. Τα της οικογενειακής τραγωδίας στους Αγίους Αναργύρους. Ασφαλώς πρόκειται για μια φοβερή οικογενειακή τραγωδία.
πρέπει να ανοίξουμε τους ορίζοντες αυτής της συζήτησης για να πολιτικοποιήσουμε ακριβώς το θέμα των γυναικοκτονιών, που κατά τη γνώμη μου η σοβαρή αντίσταση αυτή την ώρα είναι στο να μιλάμε για αυτήν αποσιωπώντας την, δηλαδή αποσιωπώντας τις αιτίες που τις δημιουργούν, ποιος παράγει αυτόν τον θήτη, ποια κοινωνία, ποιες διαδικασίες, ποιοι θεσμοί, μέσα, ποια κουλτούρα, πόσο είμαστε όλοι συνένοχοι σε αυτό. Εγώ θα ήθελα σε αυτή τη συζήτηση να αποσαφηνίσουμε το αν εν τέλει οι γυναικοκτονίες αφορούν σε κάθε γυναίκα και αν υπάρχουν κατηγορίες γυναικών και θηλυκοτήτων που μπορεί να είναι πιο επισφαλείς με την έννοια του ότι είναι πιο εκτεθειμένες σε πολλαπλούς κινδύνους. Θέλω να πω κάτι πάνω σε αυτό, το οποίο είναι καθαρά εμπειρικό από το ιατροδικαστικό, το οποίο όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πολλά περιστατικά τα οποία έχουν έρθει να εξεταστούν είναι γυναίκες μορφωμένες, με πολύ καλές δουλειές και με πολύ καλή οικονομική κατάσταση. Αλλά δεχόντουσαν για πάρα πολλά χρόνια έντονη λεκτική και ψυχολογική βία από έναν χειριστικό σύντροφο, άντρα, σύζυγο, όπου είχαν φτάσει σε ένα σημείο να πιστεύουν ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα άλλο παρά να ανέχονται αυτή τη συμπεριφορά. Και ενώ έβλεπες μια γυναίκα η οποία είχε όλα τα μέσα για να ξεφύγει, καθόταν 30 χρόνια, 40 χρόνια σε μια τέτοια συνθήκη. Γιατί της έλεγε ο άλλος ότι δεν μπορείς να φύγεις, δεν μπορείς. Με τον τρόπο που της φερόταν και της μιλούσε. Είναι τόσο μεγάλη η ψυχολογική βία και η λεκτική επί χρόνια, που πάβουν να πιστεύουν ότι μπορούν να φύγουν από αυτό το πράγμα. Νιώθουν ότι είναι μέσα σε ένα τοίχο. Τόσο πολύ, δηλαδή, τους καταρακώνει ψυχολογικά και τους μειώνει όλο αυτό που πάβουν να πιστεύουν ότι έχουν τη δυνατότητα, ενώ κυριολεκτικά την έχουν. Δεν είναι διαφορετικό το επίπεδο κινδύνου να εκτεθούν στην έμφυλη βία, να το πούμε έτσι, ή και στη γυναικοκτονία, αλλά είναι πολύ διαφορετικό το επίπεδο άμυνας που μπορούν να προβάλλουν ή το να φύγουν πιο γρήγορα ή το να αποτρέψουν αυτήν την κατάσταση εν τη γενέση της, δηλαδή να φύγουν πριν ακόμα συμβεί και το πρώτο περιστατικό, γιατί έχουν που να πάνε. Και αυτό το έχουμε δει και στην πράξη, δηλαδή ειδικά το οικονομικό, ένας πολύ βασικός παράγοντας που αποτρέπει μία γυναίκα να φύγει από μία σχέση, να φύγει από αυτό το σπίτι που δεν έχει καμία ασφάλεια, όπως έχουμε συνδέσει όλη την εστία και το σπίτι και την έννοια της οικογένειας, ας πούμε, ως κατασκευή. Κάποιες από τις γυναίκες που δολοφονήθηκαν την προηγούμενη χρονιά, όπως και τα προηγούμενα χρόνια, ήταν μετανάστριες, γυναίκες που ζούσαν και εργάζονταν πολλά χρόνια στην Ελλάδα, είτε γυναίκες προσφύγησες από το πιο πρόσφατο προσφυγικό ρεύμα. Είναι ξεκάθαρο ότι και έχει περιγραφεί σε πάρα πολλές εκθέσεις και reports διεθνών και εγχώριων οργανισμών ότι αντιμετωπίζουν αυξημένους κινδύνους έκθεσης στην έμφυλη βία. Και γι' αυτό το λόγο μιλήσαμε προκειμένου να μοιραστούν τη δική τους εμπειρία με το δίκτυο μεταναστριών γυναικών Μέλισσα. My name is Yasaman Haydarpur. I'm from Iran. I've been in Greece since January 2016, and I started working at Melissa Network since January 2017 as a cultural mediator and interpreter. There are women who decide to leave their countries because for many reasons they were in danger in their countries, or they were raped, or they were facing domestic violence from husbands, fathers, or any male in the family, or even relatives, or a stranger person from outside. They arrive to Greece as the first country. Maybe they are planning to go to other countries. But even in Greece, they face many issues similar. If they try to talk to people as, I don't know, police officers, organizations, they have also problem with some interpreters if they are males. This is what I'm listening a lot these years that I'm working.
that the women were abused from the side of interpreters who were men. And this is so painful. Υπάρχουν πολλές γυναίκες οι οποίες φοβούνται για τη ζωή τους και δέχονται απειλές σε καθημερινή βάση, είτε από άτομα που βρίσκονται εδώ στην Ελλάδα, είτε από άτομα που έχουν μείνει πίσω στις χώρες τους. Είναι λίγο σαν να τις παρακολουθούν, να παρακολουθούν το κάθε τους βήμα στη νέα τους ζωή και αν με έναν τρόπο ξεστρατήσουν από το σωστό δρόμο, υπάρχει ένας καταιγισμός απειλών. Αυτό προκαλεί ένα διαρκές, κατακλυσμιαίο άγχος σε αυτές τις γυναίκες, όπου νιώθουν ότι συνέχεια παρακολουθούνται και δεν μπορούν να νιώσουν ασφάλεια πουθενά. Ακόμα και αν αυτές οι απειλές προέρχονται από μια χώρα που είναι χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Τη Χίμπα την γνωρίσαμε το 2016, ήταν τότε 19 χρονών, ήταν ήδη μητέρα ενός μικρού αγοριού. Συμμετείχε κάθε μέρα σε όλες τις δράσεις εδώ της κοινότητάς μας, ήταν και στη θεραπευτική μου ομάδα. Μετά από κάποιους μήνες, μέσω της διαδικασίας οικογενειακής επανένωσης, πήγε στη Γερμανία, όπου ζούσε ο τότε σύζυγός της. Και μετά από ένα διάστημα εκεί, βρήκε το στένος και ζήτησε διαζύγιο, πήρε διαζύγιο. Και με αποτέλεσμα ύστερα να μείνει μόνη της με το γιο της σε ένα κάμπ στη Γερμανία. Όσο λοιπόν ζούσε μόνη της εκεί, δεχόταν συνέχεια απειλές, αυτό που έλεγα πριν σε σχέση με τις απειλές που έρχονται από την πατρίδα τους και από την οικογένεια που ακόμα μένει εκεί. Φοβόταν για τη ζωή της και μετά από πάρα πολύ πίεση από την οικογένειά της, παντρεύτηκε τον δεύτερο σύζυγό της, με τον οποίο απέκτησε και ένα κοριτσάκι. Το 2019 ο δεύτερος σύζυγός της τη μαχαίρωσε μέχρι θανάτου και στη δίκη αυτό που είπε προς υπεράσπιση του ήταν ότι η Χίμπα κάπνιζε και δεν έπλαινε το σπίτι και δεν του φερότανε όπως πρέπει να φέρονται σε έναν άντρα. Και η Χίμπα ήταν 22 χρονών. Υπάρχουν συγκεκριμένες συνθήκες ευαλωτότητας και απ' την άλλη, έτσι μιλώντας προσωπικά, ξεκινώντας από τη δική μου εμπειρία, σε τελείως βιωματικό επίπεδο, έχω νιώσει τον τρόμο του να περπατώ στον δρόμο σε πόλεις του κόσμου και στην Ελλάδα και να νιώθω ότι βρίσκομαι σε ακραίο κίνδυνο, ότι θα μπορούσε να συμβεί και σε μένα. Έχω τρέξει πιο γρήγορα. Και αυτό με κάνει να σκέφτομαι ότι την ίδια στιγμή που υπάρχουν κατηγορίες έξω από κάποιες από εμάς, την ίδια στιγμή η γυναικοκτονία είναι και πολύ κοντά μας. Και αυτό είναι που μας κάνει κάθε φορά που μια αδερφή μας δολοφονείται με τόσο... να βιώνουμε το πένθος τόσο προσωπικά, τόσο κοντά. Και είμαστε ευάλωτες με πάρα πολλούς τρόπους. Οι καθημερινές, απλές, οι πιο ανεξάρτητες ή πιο μορφωμένες γυναίκες. Αυτό είναι που το κάνει συγκλονιστικό, ας πούμε, το φαινόμενο και τρομακτικό. Και οι μη τοξικές αρενοπότητες, δηλαδή, Βαγγέλη, θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για αυτή την οπτική. Κοιτάξτε, η άσκηση εξουσίας και ελέγχου και επιβολής, είτε δια της απειλής του θανάτου, θα σε σκοτώσω, είτε δια της ίδιας της πράξης του θανάτου, είναι στην πραγματικότητα μια κανονιστική νόρμα που επικρέμεται πάνω από το κεφάλι κάθε έμφυλης ύπαρξης που δεν συμμορφώνεται προς τις υποδείξεις. Άρα, να δούμε τη μεγάλη εικόνα ότι κάθε γυναίκα, κάθε ΛΟΑΤΚΙ συνανθρωπός μας, κάθε μη παραδοσιακή αρενοπότητα ανήκει στη δικαιοδοσία αυτού του άντρα, του κυρίαρχου άντρα, του κυρίαρχου αρσενικού. Είναι ένας άντρας ηγεμόνας που του ανήκουν τα σώματα και του ανήκει και η απότατη κρίση να πει
τι είναι και τι δεν είναι, τι ταιριάζει και τι δεν ταιριάζει. Και φυσικά να ασκήσει μια εξουσία είτε αναμορφωτική, να ανακαλέσει στην τάξη, είτε τιμωρητική. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει κρατικό δίκτυο καταγραφής των γυναικοκτονιών. Ωστόσο, οι καταγραφές των γυναικείων οργανώσεων και αντίστοιχων φορέων δείχνουν αύξηση το 2021 σε σχέση με την προηγούμενη διετία. Οι περισσότερες διαπράχθηκαν από τον πρώην ή νυν σύντροφο. Κάποιες αφορούσαν σε γυναικοκτονίες ηλικιωμένων γυναικών από το σύντροφο, το γιο ή άλλον συγγενή. Ενδεικτικά της διεθνούς διάστασης του προβλήματος είναι τα στοιχεία για τις γυναικοκτονίες στην Ευρώπη και την Τουρκία. Κάθε χρόνο, δεκάδες γυναίκες δολοφονούνται διεθνώς με έμφυλο κίνητρο. Τα δεδομένα από το Ευρωπαϊκό Παρατηρητήριο για τις Γυναικοκτονίες αποκαλύπτουν ότι το σπίτι δεν αποτελεί χώρο ασφάλειας για πολλές ηλικότητες. Οι περισσότερες γυναικοκτονίες έχουν γίνει σε οικιακό περιβάλλον με δράστες άτομα του στενού κύκλου με κακοποιητικές συμπεριφορές. Οι γυναικοκτονίες είναι το απότατο άκρο της έμφυλης βίας. Το 2020, χιλιάδες γυναίκες πήγαν στην αστυνομία για να καταγγείλουν διάφορες μορφές βίας με κυρίαρχη την ενδοοικογενειακή. Πρόκειται για περιστατικά σωματικής, σεξουαλικής, ψυχολογικής ή οικονομικής βίας. Αυξημένες ήταν οι κλήσεις στην ειδική γραμμή 15900 της Γενικής Γραμματείας Ισότητας το πρώτο δεκάμηνο του 2021, προκειμένου να αναφερθούν περιστατικά έμφυλης βίας και να αναζητηθεί υποστήριξη για τα θύματα. Βέβαια, οι γυναικοκτονίες είναι ένα διεθνές φαινόμενο, δεν είναι ένα ελληνικό φαινόμενο. Υπάρχουν τα στοιχεία του ΟΗΕ, τα οποία είναι αρκούντως αποκαλυπτικά, δηλαδή σε 137 γυναίκες κάθε μέρα δολοφονούνται σε κάποιο σημείο του πλανήτη. Οπότε, Κατερίνα, θες να μας μιλήσεις λίγο για το χώρο της Ιβηρικής, που είναι ένας χώρος που έχεις μελετήσει και έχεις ασχοληθεί εκτενώς? Το ζήτημα των γυναικοκτονιών συζητιέται πολύ στο Ισπανικό κράτος. Και σε θεσμικό και σε κινηματικό επίπεδο. Έχει επίσης ενδιαφέρον και αξίζει να αναφέρουμε ότι η Ισπανία είναι η πρώτη χώρα η οποία από το 2004 με νόμο κατέστησε το φύλο του θύματος σε φόνο επιβαρυντικό στοιχείο για το δράστη. Ενώ σε άλλα πλαίσια, σε άλλα συγκεκριμένα όπως στην Ελλάδα, ακόμα αυτό το συζητάμε. Μάλιστα φέτος η Ισπανική κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι θα δημιουργήσει ένα επίσημο παρατηρητήριο καταγραφής γυναικοκτονιών. Αυτό θα γίνει και θα είναι έτσι η πρώτη χώρα, αν όχι ανάμεσα στις πρώτες, η οποία θα κάνει κάτι τέτοιο στην Ευρώπη. Να πω κι εγώ κάτι. Με αφορμή τη γυναικοκτονία στις αρχές του χρόνου, του 2021, δύο αδερφών, οι αδερφές Μετάνη, οι οποίες ήταν θύματα human trafficking, εμπορίας ανθρώπων εδώ στην Ελλάδα, στην Καβάλα συγκεκριμένα. Ο διακινητής τους τις εκμεταλλευόταν τέλος πάντων και σε δίκτυο εμπορίας βρεφών. Κάποια στιγμή βρέθηκαν στα Τύρανα, γιατί αυτές οι γυναίκες δολοφονήθηκαν από το διακινητή τους, για να ερευνήσω τη συγκεκριμένη γυναικοκτονία. Είναι αρκετά συχνό το φαινόμενο γυναίκες να πέφτουν θύματα εκμετάλλευσης από την ίδια τους την οικογένεια, από αδερφό, πατέρα κτλ. Και ειδικά σε δίκτυα εμπορίας ανθρώπων. Και αρκετές από αυτές έχουν βρεθεί, είναι μεγάλος αριθμός, ουσιαστικά δολοφονημένες. Aveva solo 27 anni. A stroncare i suoi sogni è stato proprio l'uomo che amava. Resta quindi ricoverata in terapia intensiva all'ospedale di Vicenza. Every 3 days, a woman is killed in Italy. So every 3 days, there is a femicide. È un animale, è un animale. Rights are not forever. If you want to protect the rights, you have to care for them every single day.
Η ταινία, η Φεμισίδιο, μιλάει για τις γυναικοκτονίες μέσα από την ιστορία της Λάουρα, η οποία επέζησε από μια τέτοια επίθεση και κάνει ένα ταξίδι σε 3 άλλες ιστορίες σε όλη την Ιταλία, από τον νότο στο βορρά. Οι κοπέλες πεθάνανε, δολοφονήθηκαν από τους συζύγους τους και συντρόφους τους. Η μία κοπέλα ήταν η Αλμπακιάρα, η οποία είναι από το βορρά της Ιταλίας, το Τένο, την οποία δολοφόνησε ο φίλος της 25 χρονών και ο ίδιος μετά αυτοκτόνησε. Η άλλη ιστορία είναι την πόλη Κάβα ντε Τιρένη, η οποία είναι στο νότο, στον Ιταλικό νότο, η Νούντσια, την οποία ο σύζυγός της ξυλοκόπησε μέχρι θανάτου και στη συνέχεια τη μαχαίρωσε. Η τρίτη ιστορία ήταν στη διάρκεια της καραντίνας. Σε αυτό το πρώτο lockdown, η Ιταλία είδε ένα 5% αύξηση στις γυναικοκτονίες, ένα ποσοστό 5%, ενώ οι δολοφονίες γενικότερα μειώθηκαν κατά 19%. Η Λορένα ήταν μια κοπέλα η οποία ήταν γιατρός στην Μεσίνα της Σικελίας και δολοφονήθηκε από τον τότε σύντροφό της, με τον οποίο ήταν σε καραντίνα εκείνο το διάστημα, ο οποίος την κατηγόρησε ότι τον κόλλησε κορονοϊό. Ο όρος γυναικοκτονία δεν ήταν καν αποδεκτός σε αυτή τη χώρα, φεμισίδιο όπως λέγεται και η ταινία, διότι θεωρούταν ότι στιγματίζει μια πόλη, ένα χωριό, ένα τόπο, μια οικογένεια, ακόμη χειρότερα. Ας μην ξεχνάμε ότι η Ιταλία είναι μια πάρα πολύ θρησκευόμενη χώρα, είναι καθολική. Υπάρχουν πάρα πολλά ταμπούς ακόμη, παρόλο που ίσως δεν το σκεφτόμαστε, τα οποία βλέπουμε λίγο και στη δική μας χώρα, νομίζω. Δηλαδή, έχουμε κάποια κοινά χαρακτηριστικά με την Ιταλία και ως μεσογειακή χώρα και ως επίσης μια χώρα η οποία ακόμη κουβαλάει λίγο μαζί της αυτά τα πρότυπα των ανδρών. Αυτών των ανδρών οι οποίοι πρέπει ντε και καλά να είναι μάτσο, να μην κλαίνε, να συμπεριφέρονται με έναν τρόπο, να μην κάνουν τις γυναικείες δουλειές. Νομίζω ότι αν και αλλάζουν τα πράγματα σε αυτές τις χώρες, ακόμη και εδώ, όπως και στην Ιταλία, το ζούμε αυτό ακόμη. Και θέλει δουλειά. Σε κάθε περίπτωση, νομίζω ότι και στην Ελλάδα και διεθνώς υπάρχουν αρκετοί δείκτες που συντείνουν στην αύξηση της έμφυλης βίας, κυρίως σε συνάρτηση λίγο και με την πανδημία και τα lockdown. Δεν ξέρω αν, Άννα, και από την εμπειρία σου, από τα περιστατικά δηλαδή που έχουν έρθει, έχουν φτάσει σε σένα, αν προκύπτει μια αντίστοιχη εικόνα για την τελευταία διετία. Τα προβλήματα υπήρχαν φυσικά και πριν τα lockdown, δεν δημιουργήθηκαν με τα lockdown, αλλά στο lockdown παρατηρήσαμε κάτι εξωσημείωτο. Στο πρώτο lockdown, το σκληρό, στην αρχή της πανδημίας, σταμάτησαν να έρχονται τα περιστατικά. Δεν είχαμε σχεδόν καμία καταγγελία. Το Μάρτιο δηλαδή του 2020, που ξεκίνησε η πανδημία, δεν είχαμε περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας. Καθόλου. Γιατί δεν μπορούσε κανείς να μιλήσει. Δεν μπορούσαν να βγουν από το σπίτι για να μιλήσουν για το τι ζούσαν μέσα. Ενώ τον επόμενο μήνα ακριβώς που αρχίσαν λίγο τα μέτρα να ελαφραίνουν, αυξήθηκαν τα περιστατικά, έγιναν διπλάσια. Βγήκανε από το σπίτι και μπορέσαν να καταγγείλουν. Ήταν εντυπωσιακό η αύξηση των περιστατικών που είδαμε στο ιατροδικαστικό, των περιστατικών βίας, ίσως και η οικονομική κρίση, ο φόβος για την πανδημία, για όλη αυτή την αλλαγή, να τα έκανε τα πράγματα ακόμα χειρότερα και να έγιναν ακόμα περισσότερα τα περιστατικά, αλλά σίγουρα η αύξηση σε εμάς ήταν πολύ μεγάλη, συγκριτικά με τον περσινό χρόνο. Είχαμε ένα περιστατικό πολύ βαρύ, πολύ σοβαρό, που έφτασε στο αστυνομικό τμήμα μαζί με τα παιδιά, όλοι χτυπημένοι και μόφυτοι, και το αστυνομικό τμήμα δεν δέχτηκε το περιστατικό, λέγοντας ότι είμαστε σε lockdown και δεν μπορούμε τώρα να σας δεχτούμε. Και βέβαια, αφού το κινήσαμε με την ομάδα των δικηγόρων, τελικώς ανέλαβαν το περιστατικό να το δουν και λοιπά. Ωστόσο, Μαρία, έχουν αυξηθεί και τα αιτήματα από γυναίκες που κινδυνεύουν και που χρειάζονται υποστήριξη στο φορέα σας. Το τελευταίο διάστημα πάρα πολύ. Και τα αιτήματα έχουν αυξηθεί, να το πω έτσι, ποσοτικά, αλλά και κυρίως είναι και πολύ επίγοντα κάποια από αυτά και είναι και πάρα πολύ τρομοκρατημένες οι γυναίκες, πραγματικά. Υπάρχουν γυναίκες που θα πούν στο τηλέφωνο μετά το ζητήμα με τη δολοφονία της Καρολάιν, ότι Χριστέ μου, πώς θα υποστηριχθώ, γιατί θα καταντήσω όπως η Καρολάιν. Και εδώ θέλω να πω το εξής, γιατί φυσικά δεν έχουμε τη δυνατότητα να εξυπηρετήσουμε όλο αυτόν τον κόσμο κάποιες φορές. Παραπέμπουμε στις δημόσιες δομές, λέγοντας πηγαίνετε στο 15900,
διαδικτυακώς, απευθυνθείτε στα συμβουλευτικά κέντρα, τα δημόσια κλπ. Και πολλές από αυτές, και το συζητάμε εσωτερικά, μας λένε «Μα από εκεί ερχόμαστε». Και αυτό είναι λίγο μια ενδιαφέρουσα τάση του τελευταίου καιρού. Θα δούμε πώς θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε σε όλο αυτό τον κόσμο, τον οποίο δεν ξέρουμε και πώς και πού να παραπέμψουμε. Σκεφτούμε ότι εκτός από τους συστημικούς παράγοντες που κάπως έχουμε συζητήσει και σήμερα, κάθε φορά παίζουν ρόλο και ειδικές παράμετροι που εντοπίζονται συγκεκριμένα χρονικά και γεωγραφικά. Για την Ελλάδα συγκεκριμένα, θεωρώ, και θέλω, Αγγελική, να μας πεις λίγο και πώς το έχεις βιώσει κι εσύ σαν δικηγόρος με βάση τις υποθέσεις που έχεις χειριστεί, ότι ο νόμος για την υποχρεωτική συνεπιμέλεια ή ο νόμος Τσιάρα, όπως κωδικοποιείται, έπαιξε ένα ρόλο στο συγκείμενο της έμφυλης βίας. Ουσιαστικά όλο αυτό ξεκίνησε στραβά. Δηλαδή, ξεκίνησε με όχι με μία παράληψη διαβούλευσης με τους φορείς της κοινωνίας των πολιτών, με γυναικείες οργανώσεις κτλ. Αλλά με έναν αποκλεισμό τους, θα το έλεγα έτσι ακόμα πιο έντονα, ενεργητικό αποκλεισμό τους, και ξεκίνησε έτσι κάτι που ονομάστηκε διαβούλευση και που ουσιαστικά ήταν μια πολιτική κατάσταση στην οποία στοχοποιούνταν οι γυναίκες, οι μητέρες, οι σύζυγοι, ως ενδυνάμει αποξενότριες κτλ. Με όλο αυτό το φορτίο λοιπόν ήρθαν και ψηφίστηκαν αυτές οι αλλαγές, και προς το παρόν αυτό που κυριαρχεί είναι η αγωνία σε όλους τους παράγοντες, δηλαδή και οι δικηγόροι αλλά και αντίστοιχα οι μητέρες που έχουν την αγωνία τι θα γίνει με την επιμέλεια των παιδιών τους και ποια θα είναι η διάδοχη κατάσταση, γιατί αυτό είναι και που τις τρομοκρατεί, ότι αν είναι να προσπαθήσω να ξεφύγω από τη βία μέσα στο σπίτι και συνεχίσω να την υφίσταμαι με χειρότερους όρους, γιατί θα έχω ήδη φύγει και θα είμαι ακόμα πιο μετέωρη κτλ., αυτή την ανασφάλεια την επιτείνει. Άρα μέσα σε όλη αυτή τη ρευστότητα πάρα πολλές έχουν καταλήξει, και συζητώντας και με συναδέλφισες, έτσι το μοιράζομαι αυτό, πολλές έχουν καταλήξει στο να αναβάλουν τη φυγή όταν έχουν παιδιά. Και είχαμε πολύ πρόσφατα και δικαστική απόφαση στο πνεύμα της δήλωσης που έγινε στη Βουλή, δηλαδή που έδινε την επιμέλεια ενός από τα παιδιά σε άντρα ο οποίος κακοποιούσε και σωματικά και ψυχικά τη σύζυγό του και με ιστορικό κακοποίησης και των δύο πρώην συζύγων του. Η δική μου αίσθηση είναι ότι πέρα από το πρακτικό, το διατάφτα, τις απολύξεις του νόμου και πόσο δυσχεραίνουν μια κατάσταση, υπήρχε και μια επενέργεια σε ένα ιδεολογικό επίπεδο, με την έννοια ότι όλη η συζήτηση που προηγήθηκε, με κορύφωση και τη συζήτηση στη Βουλή, είχε μισογενικά στοιχεία. Αποχαλύνωνε λίγο το μισογενικό λόγο και έδρασε σαν μια αφορμή για να οργανωθούν μισογενικά group στα social media, τα οποία στοχοποιούσαν και ευθέως και το φεμινιστικό λόγο. Είχαν και τέτοια χαρακτηριστικά. Έχεις απόλυτο δίκιο και μου φέρνει τώρα μία σκέψη που κάπως την έχουμε και διατυπώσει. Η αλήθεια είναι ότι πράγματι, ας πούμε, οι μπαμπάδες εν δράση έγιναν ένα συλλογικό υποκείμενο το οποίο έσπρωξε όλη τη συζήτηση προς μια μισογυνική στάση και συμπεριφορά. Οι γυναίκες απεικονίστηκαν ως μέγερες, οι οποίες χρησιμοποιούν τα παιδιά, ας πούμε, για να εκβιάσουν τους συζύγους, διότι είναι τόσο λίγες, είναι στο φόβο μπροστά του πώς θα ζήσουν μετά από ένα διαζύγιο, γιατί έτσι κι αλλιώς, πώς να το πω, ζούσαν παρασιτικά και ένας άντρας έφερνε τα πράγματα στο σπίτι κλπ. Και από την άλλη, και αυτό το έκανε πάρα πολύ καλά το νομοσχέδιο, δηλαδή έφτιαξε κοινωνικά, έδωσε το μήνυμα για αυτά τα θέματα με ποιον θα συνομιλεί. Ήθελα να πω και πάνω σε αυτό που είπε η Μαρία πριν, ότι οι φεμινίστρες δεχτήκαμε σεξιστικές, κακοποιητικές επιθέσεις στα κοινωνικά δίκτυα, στοχοποιηθήκαμε. Και επειδή υπάρχουν στάδια στην πυραμίδα της έμφυλης βίας και η κακοποίηση είναι ένα τέτοιο στάδιο, η στοχοποίηση, το βιώσαμε για πάρα πολύ καιρό. Ονομαστικά δηλαδή μας κατονόμαζαν και αυτό το οποίο μας ρωτούσαν επίμονα και προκλητικά είναι γιατί δεν μιλάμε για την καταποίηση και τη βία ενάντια στους άντρες.
Είναι δηλαδή συγκλονιστικό το πώς αναποδογυρίστηκε το επιχείρημα και πώς επιτρέπεται, πώς υπάρχει αυτός ο χώρος για να αναποδογυριστεί αυτό το επιχείρημα. En 2018, en France, 121 femmes ont été tuées par leurs conjoints ou ex-conjoints. Pour essayer de comprendre, une équipe de journalistes du Monde a enquêté pendant 1 an sur les féminicides en France. Aujourd'hui, on estime que sur 220 000 femmes qui se disent victimes de violences conjugales, moins d'1 femme sur 5 porte plainte. Et l'emprise est considérée comme l'une des raisons majeures pour lesquelles elles ne le font pas. Pourtant, même celles qui portent plainte ou tentent de porter plainte se retrouvent souvent seules. C'est vraiment très dur de partir, même si on en a envie, c'est très très dur. Parce qu'il y a des représailles, parce qu'il y a des menaces, parce que quand on part, ils nous pourchassent, ils s'attaquent à nos familles, ils s'attaquent à nos enfants, ils s'en prennent à nos enfants, ils utilisent nos enfants contre nous. Parce que quand on part, on n'est pas forcément écouté, parce qu'on ne sait pas où aller, on veut que ce soit lui qui parte. Et ça, c'est l'une des premières réponses que tout le monde devrait comprendre. Ne nous demandez pas pourquoi on ne part pas, mais pourquoi lui ne part pas. Le moment où les femmes quittent leur partenaire, c'est le moment le plus dangereux. La séparation, c'est le premier facteur de risque de féminicide. Parce qu'on s'est aperçu que pour beaucoup de ces hommes, ils considéraient leur femme comme leur propriété et ils préféraient passer à l'acte et la tuer plutôt que de la savoir libre et heureuse sans eux. Dans certains cas extrêmes, les violences psychologiques peuvent avoir une issue fatale. Par le meurtre, mais parfois aussi parce que les victimes sont poussées au suicide. Début 2020, à la suite du Grenelle contre les violences conjugales, une loi a d'ailleurs été proposée pour reconnaître ce qu'on appelle le suicide forcé, qui reconnaît le lien entre les violences psychologiques et le suicide de la victime. Il pourrait être puni de 10 ans de prison et de 150 000 € d'amende. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ την θεσμική διάσταση όλου αυτού του πράγματος. Είναι αυτό που το είπες, Μαρία, από την αρχή στην κουβέντα μας σήμερα. Δεν είναι όλο αυτό κάτι μεμονωμένο και αποσπασματικό. Δηλαδή η θεσμική λειτουργία, η θεσμική θωράκιση, η θεσμική απόκριση όλων αυτών των πραγμάτων είναι μια κουβέντα που χρειάζεται να την βάζουμε ξανά και ξανά και ξανά. Ακριβώς αυτό είχα τώρα στο μυαλό μου, γιατί λίγο αναβοσβήνει σαν εποδός αυτή η φράση που μάλλον έχει αρκετά ενοχλητικά στα αυτιά μου, νομίζω στα αυτιά μας, το γιατί δεν έφυγε. Γιατί υπάρχουν μια σειρά από γυναίκες, μεταξύ των οποίων και οι δολοφονημένες γυναίκες του τελευταίου χρόνου, των τελευταίων χρόνων, που είχαν κάνει αυτό το βήμα, είχαν φύγει και παρόλα αυτά δεν προστατεύτηκαν, δεν έμειναν ασφαλείς. Πέρα λοιπόν ότι το γιατί δεν έφυγε αντιστρέφει μια ευθύνη, νομίζω ότι δηλώνει και μια άγνοια του τι σημαίνει μια γυναίκα να φύγει, τι έχει να αντιμετωπίσει μπροστά της σε σχέση με τη θεσμική ανεπάρκεια και πρώτα απ' όλα νομίζω με την αστυνομία. Σε 3 από τις γυναικοκτονίες του περασμένου χρόνου, στη Μακρινίτσα, στην Αγία Βαρβάρα και στη Δάφνη, είχαμε περιστατικά γυναικών, οι οποίες οι οικογένειές τους οι ίδιες είχαν καταγγείλει περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας πιο πριν. Μάλιστα, στην περίπτωση της Αγίας Βαρβάρας, τα τελευταία 8 χρόνια η γυναίκα αυτή μπαινόβγαινε στα αστυνομικά τμήματα και μάλιστα κάποια στιγμή είχε μείνει στο κρατητήριο με τον κακοποιητή της. Επομένως, υπάρχουν αρκετά περιστατικά που βλέπουμε μια κακοδιαχείριση. Φυσικά και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Απλώς για κάθε γυναίκα που φοβάται να μπει σε ένα αστυνομικό τμήμα, θα πρέπει να το βλέπουν σαν αποτυχία και να δουλεύουν συνέχεια προς την κατεύθυνση της βελτίωσης. Είναι ένας χώρος που είναι ένας τόπος αντρών, βιολογικά δηλαδή δυνατών. Είναι ένας τόπος ενστόλων. Η στολή πάντα έχει μια πρόσθετη εξουσία πέρα από την έμφυλη εξουσία. Οπότε εδώ μπαίνει ένα κομβικό ερώτημα κατά την δική μου γνώμη, που έχει να κάνει απευθείας με το θέμα της εξουσίας. Εμένα θα μου επιτρέψετε να έχω πάντοτε στο νου μου, και δεν ξέρω πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα, όταν πρωτοβρέθηκα πριν από 20 χρόνια σε ένα συμβουλευτικό κέντρο γυναικών και εργάστηκα και δούλεψα εκεί ως σύμβουλος ψυχοκοινωνικής στήριξης γυναικών, τις γυναίκες οι οποίες πάντοτε από το αστυνομικό τμήμα επέστρεφαν στην πλειοψηφία των περιπτώσεων χωρίς να έχει καταγραφεί ακόμη και η καταγγελία τους. Φαίνεται ότι με το πέρασμα των χρόνων γίνονται προσπάθειες. Οι υπηρεσίες για την ενδοοικογενειακή βία είναι ένα αίτημα που εδώ και πάρα πολλά χρόνια το είχαμε. Θέλουμε να γίνουν καλύτερες, να στερεχωθούν και χρειάζεται να ξαναδούμε και ξανά και ξανά και ξανά το κομμάτι των θεσμών. Και το αυτονόητο είναι η σωστή απόκριση, δηλαδή αυτό πηγάζει κιόλας από τα καθήκοντα της αστυνομίας και οι προβληματικές αποκρίσεις έχουν κόστος ακόμα και σε ζωές, γι' αυτό και το τονίζουμε. Αγγελική, λίγο για το δικαστικό κομμάτι, θες να μας πεις αν έχεις εντοπίσει και εκεί ανεπάρκειες και δυσκολίες, ενδεχομένως δηλαδή συμπεριλαμβανομένου και του οικονομικού κόστους?
κυρίως είναι το κόστος το πρόβλημα, υπό την έννοια πια ότι ο θεσμός της νομικής βοήθειας που είναι πολύτιμος και είναι και ο πυρήνας, ας πούμε, ενός κράτους δικαίου σε σχέση με το πώς υποστηρίζει τους πολίτες που δεν έχουν εισόδημα κτλ. Πρακτικά δεν λειτουργεί αποτελεσματικά. Δηλαδή, θα κάνει την αίτηση η γυναίκα που είναι θύμα ενδοοικογενειακής, θα κάνει την αίτηση για να της ορίσουν δικηγόρο, κατά μέσο όρο είναι μια διαδικασία που θα πάρει 1 μήνα, θα οριστεί δικηγόρος και κατ' πάσα πιθανότητα ο δικηγόρος, μόλις δει ότι είναι οικογενειακή υπόθεση με αντιδικία και ενδοοικογενειακή κτλ., θα αρνηθεί να αναλάβει. Οπότε πρέπει να επαναληφθεί από την αρχή αυτή η διαδικασία. Έχουν υπάρξει περιπτώσεις που μπορεί να έχει πηγαινοέρθει, ας πούμε, ο φάκελος 2-3 φορές μέχρι να οριστεί δικηγόρος, με αποτέλεσμα στο μεσοδιάστημα να είναι τελείως εκτεθειμένη και απροστάτευτη η γυναίκα, δηλαδή ούτε σε σχέση με τη ρύθμιση ζητημάτων για το παιδί ή σε σχέση τυχόν με περιοριστικά μέτρα για τον κακοποιητή. Μέσα σε όλα αυτά λοιπόν δεν έχεις τη δικαστική προστασία που έχεις ανάγκη, ειδικά στην πρώτη φάση που πρέπει να ξεφύγεις από την κακοποίηση. Το δίκτυο υποστήριξης είναι επαρκές? Δεν επαρκεί, τουλάχιστον οι ξενώνες. Τα συμβουλευτικά κέντρα έχουν βέβαια και άλλη αποστολή και μια άλλη απόκριση στα θέματα. Οι ξενώνες έχουν και κανόνες οι οποίοι αποκλείουν πολλές οικογένειες και κυρίως χαμηλού, ας το πούμε έτσι, κοινωνικο-οικονομικού στάτους ή αν είναι προσφύγησες ή μετανάστες, δηλαδή δεν δέχονται αγόρια άνω των 12 ετών. Συνήθως οι γυναίκες αυτές έχουν 3 ή 4 παιδιά, οπότε μπορεί να έχουν ένα πολύ μικρό, αλλά έχουν και ένα μεγαλύτερο. Επομένως δεν μπορούν να μπουν μέσα στον ξενώνα. Η αλήθεια είναι ότι επίσης κάποιες, πρέπει να το πούμε αυτό, κάποιες περιπτώσεις που δεν έχουν που να πάνε και ο ξενώνας, παρόλο που υποτίθεται ότι είναι τρίμηνης διαμονής, έχουμε περιστατικά που μένουν και 1 και 2 χρόνια, γιατί δεν έχουμε από την άλλη μεριά μία πρόνοια για το επόμενο βήμα. Μπήκε στον ξενώνα, ποιο είναι το exit policy, ας πούμε, ποιο είναι η στρατηγική εξόδου από αυτή την δομή. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να βάλουμε άτομα τα οποία δεν είναι ελληνόφωνα. Here and there, εδώ και εκεί υπάρχουν καμιά φορά διερμηνείς, όλα αυτά είναι πολύ δύσκολα. Μπαίνει η ρήτρα να έχει ψυχική, να είναι ψυχικά ισορροπημένη. Τι σημαίνει αυτό? Είναι πράγματα αρκετά περίπλοκα που φτιάχνουν έτσι ένα λόγο ιατρικό, επιστημολογικό που αποκλείει θύματα. Και εμείς τουλάχιστον όταν ψάχνουμε και ειδικά έξω από τα μεγάλα αστικά κέντρα δεν βρίσκουμε θέσεις, δεν υπάρχει διαθεσιμότητα. Και αυτό δείχνει ότι χρειαζόμαστε περισσότερο τουλάχιστον ξενώνες. Υπάρχει αυτό το δικαστήριο μπροστά μας που για μας θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να το βιώσουμε σαν οικογένεια. Εγώ, ο σύζυγός μου και τα 3 μου παιδιά, οι οποίοι θέλουν όλοι να παρευρεθούν. Θα είναι αρκετά δύσκολο να το διαχειριστούμε. Επίσης, εδώ θα ήθελα να πω ότι έπρεπε λίγο η πολιτεία να είναι λίγο πιο ανθρώπινη και λίγο πιο κοντά σε αυτές τις οικογένειες που έχουν βιώσει ένα τέτοιο τραγικό γεγονός. Ίσως ένας ψυχολόγος που θα μπορούσε να μας βοηθήσει, ίσως μια νομική υποστήριξη, γιατί μπαίνουμε μέσα σε μια διαδικασία και δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε. Υπάρχουν και οικογένειες που συζητάω που δεν έχουν καν την οικονομική κατάσταση, να βάλουν ένα δικηγόρο να υπερασπιστεί το παιδί του, το οποίο δεν έχει κάνει τίποτα, απλά έχει χάσει τη ζωή του. Εκεί θα χρειαζόταν έτσι μια μεγαλύτερη συμβολή από το κράτος και από την πρόνοια αυτού του κράτους προς εμάς. Αυτό που έχει συμβεί στην οικογένειά μας, ένα ξερίζωμα, όπως το λέω πάντα, γιατί μας έχουν ξεριζώσει ένα μέλος της οικογένειάς μας με το ζόρι, χωρίς να το περιμένουμε. Είναι πολύ τραγικό και είναι κάτι που θα το έχουμε μέσα μας για όλη μας τη ζωή, γιατί σε κάθε στιγμή θα μας λείπει η γαριφαλιά και σε μένα και στον πατέρα της και στα αδέρφια της. Αυτή η απώλεια δεν πρόκειται ποτέ να φύγει από το σπίτι μας. Θα είναι πάντα ένα άδειο δωμάτιο, μια άδεια καρέκλα. Θα είναι τα άδεια τα ρούχα της που είναι κρεμασμένα σε ένα καλόγερο που πάντα τα βλέπεις και λες εκεί μέσα ήταν το σώμα του παιδιού μου, ήταν το σώμα της αδερφής μου. Νομίζω ότι κάθε γυναικοκτονία είναι ένα πλήγμα στη γυναίκα κάθε φορά που δολοφονείται. Είναι ένα πλήγμα στην οικογένειά της και θεωρώ όμως ότι είναι και ένα συλλογικό τραύμα. Δηλαδή
Εγώ έχω την αίσθηση ότι μετά από κάθε γυναικοκτονία υπάρχει μια φόρτιση και υπάρχει και μια όξυνση του φόβου. Θα ήθελα σε αυτό έτσι να πείτε πώς το βιώνετε και κάθε μια σας. Κάθε γυναικοκτονία αποτελεί ένα πλήγμα στο συλλογικό φεμινιστικό σώμα. Κάθε φορά που δολοφονείται μια γυναίκα, η γυναίκα έχει ένα όνομα. Η κάθε γυναίκα που δολοφονείται. Ελένη το Παλούδι, Καρολάιν, ο Ζακ, που είναι κομμάτι αυτής της συζήτησης. Και κάθε φορά που μία από εμάς δεν είναι πια μαζί μας, βλέπουμε ότι ο πολιτικός λόγος γίνεται συναισθηματικός, η διαδήλωση γίνεται τόπος μνήμης, τα πράγματα μπερδεύονται με έναν δημιουργικό τρόπο. Γιατί δεν μπορείς να διαχωρίσεις ακριβώς, να πεις πότε τελειώνει το πένθος, πότε ξεκινάει η κινητοποίηση, πότε ξεκινάει η διεκδίκηση. Γίνονται όλα, είναι η ζωή, μιλάμε για τη ζωή μας. Νομίζω ότι αυτό είναι το καινούριο που φέρνει το φεμινιστικό κίνημα υπεράσπισης της ζωής. Αυτή η μετατροπή του συλλογικού τραύματος σε διεκδίκηση. Και το βλέπουμε καθαρά και με τους ταφικούς σταυρούς που εμφανίζονται στη Λατινική Αμερική και στην Ισπανία. Το είδαμε με το πώς διαμορφώθηκε ο χώρος στο σημείο που δολοφονήθηκε ο Ζακ. Το κίνημα δηλαδή, συγκροτώντας δημόσια μνήμη, φτιάχνει το αρχείο του. Μέσα από την εμπειρία που είχαμε τη Βάνια Τέρνερ, τη συνάδελφο που κάναμε το ντοκιμαντέρ Girlhood, ουσιαστικά παρακολουθήσαμε 3 νεαρά κορίτσια να διανύουν την ενηλικίωσή τους εν μέσω πανδημίας. Καταλάβαμε ότι, μέσα από την καθημερινότητά τους τέλος πάντων, ότι το κουβαλάνε και αυτές μέσα τους αυτό το βαριά λέξη, αλλά τραύμα. Από την άποψη ότι αυτά τα κορίτσια, αυτό που μας μετέφεραν είναι ότι κάποια πράγματα, για παράδειγμα, τα σκέφτονται 2 και 3 φορές. Ή σκέφτονται, για παράδειγμα, να περάσουν μπροστά από ένα καφενείο. Σκέφτονται, για παράδειγμα, να πάρουν τα κλειδιά και να τα βάλουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο στο χέρι τους, έτσι ώστε να είναι όπλο σε περίπτωση που κάποιος να τα παρακολουθεί από πίσω, να έχουν έναν τρόπο να αμυνθούν. Και αυτό είναι κάτι το οποίο με τρομάζει, αλλά απ' την άλλη μου είναι και φοβερά οικείο. Γιατί είναι και για μένα τραύμα. Δηλαδή και για όλες μας. Δηλαδή, το γεγονός ότι αυτά τα κορίτσια σε μια τόσο μικρή και τρυφερή ηλικία σκέφτονται την αυτοάμυνα. Δεν έμαθες ποτέ με πλήγωσες, μα ποια χείλη ίδια έχουμε. Δάφρονος καθηγητής που παρενοχλούσε τα κορίτσια. Από την αρχή της εφηβείας μου στον δρόμο υπήρξαν περίεργα βλέμματα από άντρες, περίεργα σχόλια και έχω μάθει δυστυχώς να παίρνω διαφορετική διαδρομή που μπορεί να μην με βολεύει τόσο. Όλοι σου λένε συνέχεια ότι επειδή είσαι γυναίκα πρέπει να προσέχεις περισσότερο. Έχει κάνει να νιώθω κάποιες φορές να νιώθω πολύ ευάλωτη. Ότι αυτή η γενιά, μέσα από αυτή τη συνειδητότητα που πολύ σωστά είπες ότι υπάρχει, έχουν χάσει και ένα κομμάτι, πώς να το πω, της αμεριμνησίας και της αθωότητάς τους. Δηλαδή, όταν εγώ ήμουν νέα στο πανεπιστήμιο, πήγαινα το 80 να κάνω στην Αγγλία μαθήματα αυτοάμυνας και μου φαινόταν ότι ήταν power, ας πούμε, εκείνα τα χρόνια να μαθαίνω αυτοάμυνα κλπ. Γιατί μου κάτι... Τώρα όμως νομίζω ότι συνοδεύει μια ψυχοσυναισθηματική ζωή και μια σεξουαλικότητα η οποία σίγουρα οργανώνει την άμυνα αλλά συγχρόνως τραυματίζει. Και έτσι για να πω πώς και εγώ ζω όλες αυτές τις γυναικοκτονίες, συμφωνώ πάρα πολύ με ό,τι είπε η Κατερίνα και είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτά είναι πολύ νέα εργαλεία για το κίνημα, εγώ τουλάχιστον πούμε και παλιά και αυτό η στοργή με Παύλα, ας πούμε, έτσι, η οργή και στοργή μαζί. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ, πολύ δυνατό μέσο και μια κατανόηση για να μας βοηθήσει να πάμε παραπέρα και να οργανώσουμε και τις άμυνές μας και να αλληλοφροντιστούμε, το οποίο το έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη.
Δεν νομίζω ότι υπάρχει και καμία θηλυκότητα που να μην έχει και να μην ζει το τραύμα. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, τι να πούμε τώρα. Όλες κάτι έχουμε ζήσει. Υπάρχουν κάποια τραύματα που γνωρίζουμε και από τις καινούργιες επιστημονικές προσεγγίσεις, επιστήμες του εγκεφάλου, ότι δεν φεύγουν. Υπάρχουν τραύματα που δεν σβήνουν. Και έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτά τα τραύματα. Γιατί είναι πολύ εύκολο αυτά τα τραύματα να γίνουν, να ενδοβληθούν, αυτό το θανατικό όλο να έρθει μέσα μας, να εγκατασταθεί, να μετατραπεί σε έναν φόβο, να μετατραπεί σε μια εσωτερικευμένη σιωπή, αποσιώπηση. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία και οι κοινότητες και έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αν αυτό το τραύμα και αυτός ο φόβος και αυτή η απειλή βρει μια συλλογικότητα, βρει μια σύνδεση, βρει συμμαχίες και μπορέσει να περάσει στο στάδιο της πράξης. Ο φόβος να γίνει λόγος και ο λόγος να γίνει πράξη. Ποτέ δεν θα ξεχάσουμε τι κάναν στην Ελένη. Καμία άλλη δολοφονημένη. Η πατριαρχία βιάζει και σκοτώνει στον δρόμο στη δουλειά. Ποτέ καμία μόνη. Η πατριαρχία βιάζει και σκοτώνει στον δρόμο στη δουλειά. Ποτέ καμία μόνη. Σε αυτό το σημείο να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό οι άνθρωποι που είναι στο περιβάλλον αυτής της γυναίκας να στέκονται δίπλα της και να το κάνουν ξεκάθαρο ότι είναι δίπλα της. Να μην την απειλούν, δηλαδή ή θα τον χωρίσεις ή θα χάσεις εμένα από φίλο. Γιατί δεν της είναι εύκολο να φύγει από αυτή τη σχέση. Δεν είναι ότι δεν θέλει να φύγει, είναι ότι δεν μπορεί, είναι ότι φοβάται, είναι ότι έχει παιδιά, είναι ότι την απειλεί με δολοφονία κανονικά. Της λέει ότι άμα φύγεις θα σε σκοτώσει ή άμα φύγεις θα σκοτώσει το παιδί. Αυτό, ας πούμε, έκανε ο πατέρας μου στη μητέρα μου. Της έλεγε ότι άμα φύγεις θα σπάσω τη χρύσα στο ξύλο. Οπότε δεν είναι εύκολο για μια γυναίκα να φύγει. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό να έχεις δίπλα σου ανθρώπους που ξέρεις ότι θα σταθούν δίπλα σου, θα σταθούν βράχοι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση και θα σου πούν έλα να μείνεις σε μένα ή είμαι εκεί για σένα αν το χρειαστείς. Αυτό χρειάζεται η γυναίκα, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Να ξέρει ότι έχει ανθρώπους δίπλα της. Όταν το παιδί μου έφυγε με αυτό το βίαιο τρόπο, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν να κάνω ένα πανό και να γράψω όχι άλλη γαριφαλιά, όχι άλλοι νταΐδες. Για μένα το παιδί μου έγινε σύνθημα. Το έκανα σύνθημα μέσα από τον πόνο μου και εγώ και η οικογένειά μου για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε κάποιες άλλες κοπέλες να μην νιώθουν μόνες τους και να νιώθουν ότι υπάρχει κάποιος που μπορεί να τους ακούσει και να μπορέσουμε επιτέλους να βγούμε από αυτό το κατεστημένο. Και για να κλείσουμε τη σημερινή μας συνάντηση, τι θα θεωρούσε η κάθε μια σας και ο καθένας ότι είναι σημαντικό να αλλάξει για να φτάσουμε σε μια πιο όμορφη επόμενη μέρα, πιο ασφαλή για όλες, όλους και όλα? Σε νομοθετικό επίπεδο, έτσι κι αλλιώς κεντρικό θέμα μας σήμερα είναι η νομική αναγνώριση γυναικοκτονίας. Δεν είναι όμως το μοναδικό, δηλαδή μην φετιχοποιήσουμε τώρα μία διάταξη, γιατί δεν αρκεί. Είναι σημαντικό να αναδειχθεί ο έμφυλος χαρακτήρας και στο δίκαιο των αδικημάτων που μπαίνουν κάτω από την ομπρέλα που λέμε έμφυλη βία. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ταυτόχρονα η προστασία των θυμάτων έμφυλης βίας να είναι πραγματική, αποτελεσματική, αλλά και η αποτροπή, ώστε να μην φτάσουμε να μιλάμε για το πώς θα δικαιωθούν οι οικογένειες των δολοφονημένων γυναικών. Οπότε η νομική κατοχήρωση γυναικοκτονίας είναι η αφετηρία, δεν τελειώνει εκεί η υπόθεση. Εγώ αυτό που σκέφτομαι είναι ότι οι δημοσιογράφοι θα πρέπει και γενικότερα τα μέσα θα πρέπει τέλος πάντων να επενδύσουν περισσότερο στην ανάλυση
και στο να εξηγήσουν περισσότερο κάποιους όρους, να μην φοβούνται να χρησιμοποιούν λέξεις όπως η πατριαρχία, για παράδειγμα, κάποιες λέξεις να κανονικοποιηθούν, αλλά και παράλληλα όσοι δημοσιογράφοι ασχολούνται με αυτό το ρεπορτάζ, το κοινωνικό, να εκπαιδεύονται και να επανεκπαιδεύονται και να μην προκαλούν επανατραυματισμό στα θύματα ή στις επιζώσεις, τέλος πάντων, όταν τις πλησιάζουν για συνέντευξη, όταν προσπαθούν να αποσπάσουν κάποια μαρτυρία, γιατί γίνονται και αυτά πάρα πολύ. Από ιατροδικαστική άποψη, θα πρέπει να ενισχυθούν οι ιατροδικαστικές δομές σε όλη τη χώρα. Αυτή τη στιγμή, στους 51 νομούς της χώρας, έχουμε μόνο 26 οι οποίοι καλύπτονται από ιατροδικαστή. Άρα, μια γυναίκα η οποία πρέπει να εξεταστεί από ιατροδικαστή και δεν έχει στον νομό στον οποίο ζει, πρέπει να ταξιδέψει έναν ολόκληρο νομό για να πάει να βρει έναν γιατρό ο οποίος θα την εξετάσει. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να ενισχυθούν οι ιατροδικαστικές δομές σε όλη τη χώρα. Μετά να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τις γυναίκες οι οποίες περάσανε από μια ιατροδικαστική εξέταση την επόμενη μέρα. Στο τι θα γίνει, πώς θα είναι η ζωή τους και πώς θα μπορούμε να τις βοηθήσουμε έτσι ώστε να έχουν μια ζωή με σεβασμό, χωρίς βία και με αγάπη ο ένας για τον άλλον. Πρόληψη. Πρόληψη σε όλα τα επίπεδα, θεσμική και εξωθεσμική, σχολείο, εκπαίδευση σε όλα τα επίπεδα, θεσμοί. Μιλάμε για αυτά τα θέματα, εκπαιδεύουμε τα σώματα ασφαλείας, την αστυνομία, τους εκπαιδευτικούς. Για εμάς η προσπάθεια της εμπλοκής και της ένταξης των ανδρών στους αγώνες για την έμφυλη ισότητα είναι ένα πολύ κομβικό σημείο. Και χρειάζεται εμείς οι ίδιοι άντρες να ξαναδούμε και να συνειδητοποιήσουμε ποιο είναι το κόστος αυτών των προνομίων που η πατριαρχία μας βάζει και μας δίνει στο χέρι. Να δούμε δηλαδή ότι αυτά τα προνόμια είναι ένα μαχαίρι που κόβει και από τις δυο μεριές και αυτό το σταριλίκι μιας ανεξάντλητης και παντοδύναμης, αλόβητης αρενοπότητας δεν έχει πια τίποτα από το φαν. Είναι ένα διέξοδο, επίσης κοστίζει πάρα πολύ. Κοστίζει σε σχέσεις, κοστίζει σε ανθρώπινες ζωές, κοστίζει σε ψυχική υγεία, σε συναίσθημα. Άρα εγώ θα έλεγα για κλείσιμο ότι αυτό το πέρασμα, η προσπάθεια να περάσουμε από μια μάτσο τοξικότητα σε κάποιες αρενοπότητες υγιείς, φροντιστικές, διαμοιραστικές, μπορεί να είναι ένα κλειδί και για την πρόληψη της έμφυλης βίας και για την αντιμετώπιση της έμφυλης βίας, αλλά ίσως και για έναν συνολικότερο μετασχηματισμό της ίδιας μας της κοινωνίας. Νομίζω ότι το ένα πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να διεκδικήσουμε χώρους και τόπους που θα περιμένουν τις γυναίκες μετά την κακοποίηση, τις θηλυκότητες μετά την κακοποίηση. Απαντώντας στο ερώτημα, υπάρχει ζωή μετά την κακοποίηση? Κάνω ένα βήμα. Υπάρχει ένα κράτος, υπάρχουν δομές που μπορούν να κάνουν 10 βήματα κάθε φορά που μια γυναίκα κάνει ένα βήμα. Το άλλο όμως ζήτημα, και εδώ ερχόμαστε σε εμάς τις ίδιες, πώς εμείς οι ίδιες βιώνουμε, πώς εμείς οι ίδιες παρατηρούμε την καθημερινή έμφυλη βία, είναι αυτό που θα λέγαμε με απλά λόγια φεμινιστική αλληλεγγύη. Είναι δηλαδή τι κάνουμε κάθε φορά που μια πολύ κοντινή μας φίλη, ένα πολύ κοντινό μας πρόσωπο ή και όχι τόσο, στο δρόμο ας πούμε, κάθε φορά που γινόμαστε μάρτυρες της έμφυλης βίας, του μικροματσίσμου, όπως λέμε στα ισπανικά, της μικρής, του μικρού σεξισμού και του μεγαλύτερου. Πόσο μιλάμε, πόσο δεν μιλάμε, αλλά ακούμε, πόσο απλώνουμε το χέρι, πόσο βοηθάμε μια φίλη να μοιραστεί το τραύμα της, πόσο φτιάχνουμε κοινότητες αλληλεγγύης εκεί που βρισκόμαστε, εκεί που ζούμε, που σπουδάζουμε, που δουλεύουμε. Νομίζω ότι και εγώ αυτή τη γέφυρα βρίσκω. Μια γέφυρα ανάμεσα σε ένα πλαίσιο θεσμικών διεκδικήσεων που έχουν μια επιτακτικότητα. Δεν είναι δηλαδή απλά μια θεωρητική επεξεργασία και διεκδίκηση. Έχουν μια επιτακτικότητα στο τώρα και την ίδια στιγμή μια διαρκής παρουσία και παρέμβαση στην κοινότητα που στοχεύει στην αλλαγή νοοτροπίας, αλλά και σε κινήσεις που μπορεί να είναι σωτήριες. Να φτιάχνουν ένα άλλο υπόδειγμα, ένα υπόδειγμα αλληλεγγύης και την ίδια στιγμή να βοηθούν μια γυναίκα να κορίσει μια θηλυκότητα, να λειτουργούν υποστηρικτικά και να λένε ότι υπάρχει κάπου μια χαραμάδα, υπάρχει ένα φως, υπάρχει ένας ασφαλής δρόμος, υπάρχει ένας τόπος ασφάλειας για σένα και αλληλεγγύης. Είναι απίστευτο όταν εγώ ως μητέρα που έχω χάσει την κόρη μου, έχω έρθει σε επαφή με άλλες μητέρες που έχουν χάσει τα παιδιά τους. Μας δένει κάτι πολύ δυνατό και περίεργο, γιατί η μία μπορεί να καταλάβει τον πόνο της άλλης. Οπότε εκεί όλοι μαζί ενώνουμε τις δυνάμεις μας και προσπαθούμε να βγάλουμε κάτι καλό για την κοινωνία.
Και είναι πάρα πολύ ωραίες και ανθρώπινες οι σχέσεις που αναπτύσσονται μεταξύ μας και βλέπουμε πραγματικά τη στήριξη η μία με την άλλη. Είναι μάθημα ζωής για μας. Είναι μάθημα ζωής. Θέλω να πω ότι βγαίνοντας μπροστά αυτή τη στιγμή να μιλήσω για τη Γαριφαλιά, θέλω να πω ότι μιλάω για όλα τα κορίτσια. Νιώθω μητέρα όλων αυτών των άδικο χαμένων κοριτσιών, γιατί για μένα μία μάνα που έχει χάσει ένα παιδί είναι μία μάνα που έχει χάσει όλα τα παιδιά του κόσμου. Δηλαδή, κρατάω τη μνήμη της ζωντανή, αισθάνομαι ότι εκεί που είναι νιώθει καλά, που η μητέρα της προσπαθεί να βοηθήσει κάποια άλλη κοπέλα να μην βρεθεί σε αυτή τη θέση και θεωρώ ότι θα είναι πολύ χαρούμενη. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω μοιραστήκαμε κάθε μία και ο καθένας ό,τι είχε στο μυαλό του και με την λογική πάντα ότι συνεισφέρουμε σε μια κουβέντα που είναι πολύ μεγάλη και διαρκής. Ευχαριστούμε.